Good evening, friends and colleagues. My name is Ahmed Shawki. I'm going to introduce a few points now in 5 minutes or so. Θα κάνει μια εισαγωγή μερικών σημείων 5-10 λεπτά. And I'll only speak for 5 or 10 minutes, which is quite a struggle for me. But I think it would be probably more fruitful as a meeting format for us to be able to take questions and Sharon Smith, comrade sitting to my right, and myself can respond to the real questions rather than go through a long speech that doesn't necessarily touch on the questions people are interested in. Αλλά νομίζω ότι ο ίδιος ο οποίος είναι πολύ καλύτερος σαν τρόπος οργάνωσης της σημερινής μας συζήτησης, να είναι πιο ζωντανή με τις ερωτήσεις από το κοινό, τις οποίες θα απαντήσουμε και οι δύο, παρά να κάνουμε μια πολύ μεγάλη επιπαθώση της κοινού της φύγης. The last time that Sharon Smith and I were in Greece, Sharon addressed a meeting and suggested, in passing, the possibility that Donald Trump would be elected president of the United States. The majority of the room reacted with shock, saying, come on, is that really possible? Ήταν μια ομιλία, αναφέρθηκε στην πιθανότητα ο Ντόναλντ Τραμπ να είναι ο επόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ. Τη μεγάλη πλειοψηφία της αίθουσας αντέδρασε με σοκ. Δεν είναι δυνατόν, δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Θα αποκλείται να γίνει. In fact, after the meeting, at a taverna, after a few drinks, a comrade in this room asked my wife to marry him since she said she would escape the United States and move to Greece if Donald Trump was elected. Μετά από αυτή τη συνάντηση σε μια ταβέρνα, μετά από μερικά ποτά, ένας σύντροφος που είναι σε αυτή την αίθουσα, πρότεινε στη σύντροφο του Άρχιν να τον παρελθεί. Γιατί μάλλον ήταν έτοιμη να εγκαταλείψει την Αμερική, όπως έλεγε σε περίπτωση που έφυγε η πρόεδρος του Donald Trump. So if there appears to be any tension between us, you now understand. I have lost my laundry in public. Now, in all seriousness, it was not only a shock to an audience here, it was a shock to the majority of Americans, and moreover, a shock to the organization that I belong to, the International Socialist Organization, where we had planned for months how we would face the new democratic administration and were preparing for it. Although I must say again that Sharon Smith raised at one of our steering committee meetings, what if Trump wins? What if he wins? Which was, people said, come on, it's impossible. The ruling class has decided they are behind Clinton. Now. Το αποτέλεσμα των εκλογών δεν ήταν τεράστιο σοκ μόνο για το κοινό. Σχολική ήταν ένα τεράστιο σοκ προφανώς και για μια πλειοψηφία της Αμερικάνικης κοινωνίας. Ήταν τεράστιο σοκ και για την οργάνωση που συντρόφων την ISO, οι οποίοι ενώ στον εκλογό είχαμε περάσει μήνες να συζητάνε και να προετοιμάζονται για το πώς θα αγωνιστούμε ενάντια στην ερχόμενη κυβέρνηση δημοκρατικών. Βέβαια, η συντρόφισσα Ισάρων Σμιθ σε διάφορες συναντήσεις αθλητικών οργάνων έφερε το
το ζήτημα κι αν και ο Τραμπ, αλλά δεν την παίρνω στο σοβαρά, δεν συζητούσα το θέμα ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. So as you can imagine, by 9 o'clock in the evening, Central Time, in Chicago time, it was clear that Trump had the election, and it produced an extreme desperation, depression in people's mood, which was very deep. And a number of things, we need to understand a number of things about what happened. But the first thing, I said the ruling class, some one comrade argued, but the ruling class has decided. It's true. All the main newspapers, all the main political figures, sections of the Republican Party, all were behind Hillary Clinton against Trump. So the first question that I think it's worth getting into in discussion is what does the Trump phenomenon actually mean from the point of view not only of those of the working class, but from the point of view of the ruling class as well? Όταν έγινε σαφές ότι ο Ντόναλντ Τραμπ θα είχε τις εκλογές, το ίδιο κοινοβράδυ επικράτησε σε πάρα πολύ μεγάλο τμήμα του πληθυσμού ένα αίσθημα κατάσταση. Απογοήτευση, το οποίο ήταν πάρα πολύ βαθύ. Οπότε θα πρέπει, είναι διάφορα πράγματα που πρέπει να καταλάβουμε για το τι ακριβώς έγινε σε αυτές τις εκλογές. Ένα πρώτο, το οποίο θα πρέπει ενδεχομένως να απασχολήσει και τη συζήτηση, είναι ότι όπως προανέφερε, παρά την ψηφιά μου στο προηγουμένο, υπήρχε το επιχείρημα και στους λόγους ότι άκουσα τάξη και επιλέξει Χίλαρη. Και πράγματι βλέπαμε τη σκριτική πλειοψηφία της άποψης τάξης, ακόμα και τμήματα του ίδιου Ρεπουμπλικάνικου Κόμματος να στηρίζουν οι Χίλαρη. Και έρχεται αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε ένα πρώτο ζήτημα που πρέπει να δούμε είναι τι ακριβώς σημαίνει το φαινόμενο Τραμπ. Και όχι μόνο με όρους για τους από κάτω, τα θύματα της πολιτικής του, αλλά και με τους όρους του τι σημαίνει αυτό το φαινόμενο από τη σοφιά της Αμερικάνικης άποψης τάξης. But the depression in mood and political spirit very quickly gave way to a revival in protest as a result of his election. So from January, when he was sworn in, officially became the President of the United States, mass mobilizations took place around the country. A huge women's mobilization and women's a renewed women's movement of sorts. Movement may be strong, but an extreme consciousness, an outpouring of sentiment against Trump, his misogynism, his sexism, and the like. And thirdly, the mobilizations around the airports in the country when he attempted to institute a Muslim ban, a ban on Muslims from a certain number of countries. Το αρχικό συνέστημα κατάθλιψης αμέσως μετά τη συνειδητοποίηση του αποτελέσματος, ωστόσο έδωσε γρήγορα τη θέση του σε μια αναλογότηση, μια πυροδότηση των κινημάτων διαμαρτυρίας και αντίστασης. Ακριβώς ως αντίδραση στην εκλογή Τραμπ, είχαμε από την άλλη της ορκομοσίας του Τραμπ του Γενάρη πάρα πολύ μεγάλες διαδηλώσεις σε όλη τη χώρα. Είχαμε θηριώδεις διαδηλώσεις γυναικών και ενός τύπου νέο γυναικείο κίνημα με τη μαζική έκφραση νέων συνειδήσεων, νέων συναισθημάτων δημόσια ενάντια στο σεξισμό τον οποίο εξέφραζε ο Τραμπ. Και είχαμε τις πολύ σημαντικές κλιματικές κινητοποιήσεις στα αεροδρόμια όλων των ΗΠΑ όταν επιχείρησε ο Τραμπ με διάταγμα να απαγορεύσει τη μετακίνηση
των μουσουλμάνων, ανθρώπων από μουσουλμανικές χώρες. Έρχεται το μεγάλο κίνημα αντίστασης στα αεροδρόμια της χώρας εναντίον της απαγόρευσης. But the revival in protest against Trump should not take our focus away from the revival of a new right wing that not only helped elect him, but also celebrated his election and has become emboldened in a manner that personally I have not seen in my life. I moved to the United States in 1976. Haven't seen that kind of confidence and growth of a hard right, with, of course, its own representatives inside the White House. Until recently, there's still one guy left who's an open Nazi, but the other two have been fired. Αυτή η αναζωογόνηση του κινήματος αντίστασης δεν πρέπει να μας κάνει να ξεχνάμε ότι η εκλογή Τραμπ έφερε και μια αναζωογόνηση μιας νέας δεξιάς, η οποία και τον βοήθησε να εκλεγεί και πανηγύρισε ανοιχτά τη νίκη του και κυρίως αναθάρισε πάρα πολύ μετά από αυτό το εκλογικό αποτέλεσμα. Σε όλη τη ζωή, και είναι στην Αμερική από το 1976, δεν έχει ξαναδεί μια σκληρή δεξιά με τέτοια αυτοπεποίθηση και με τέτοια ανάπτυξη προσωπική. This became very clear to us by the mobilizations of this new right in liberal towns like San Francisco and Boston in particular, where the Nazis and the extreme right have a strategy of going to the liberal towns out of their safe zone in the South to teach and to establish themselves in the North and in the West. Είναι πάρα πολύ σαφές από την επιλογή αυτών των οργανώσεων να κινητοποιηθούν, να αρχίσουν να κινητοποιηθούν σε πόλεις με μεγάλη φιλελεύθερη παράδοση. Φιλελεύθερη με την Αμερικάνικη έννοια, προοδευτική, το Σαν Φρανσίσκο και τη Βοστόνη. Ήταν μια στρατηγική τους να επιλέξουν να βγουν από την ζώνη ασφαλείας τους, ας πούμε, στον νότο που έχουν περισσότερη δύναμη, και να επιλέξουν να επιβάλλουν, να καθιερίσουν παρουσία σε αυτές τις ελεύθερες πόλεις του χώρα. I will go through more detail in the discussion. Suffice it to say, at the moment, that there was real terror and fear in liberal cities like Berkeley, California, as hundreds of Nazis descended wielding knives and sticks, literally stabbing dozens of people with a very weak anti-fascist presence. They did the same in Boston. At one point, I think it was 300 Nazis to 100 anti-Nazis. That's the background to Charlottesville, in which I believe they vastly overplayed their hand, marching with torches like the Klan of old, killing one protester, chanting things like, "You will not replace us," meaning about immigrants, but instead they chanted, "Jews, you will not replace us." So open anti-Semitism and violence, which I believe they overplayed their hand. And I'll just close on this. I'm happy and proud to say that in the last 2 weeks, in several cities, we have managed to rout the Nazis. They canceled their appearance in San Francisco and Berkeley because of a protest that I'm also very glad to say we, along with many other forces, organized.
after a weak showing in Boston, we drowned them out this past week, and they canceled, and that they are now regrouping, saying we will no longer go to the liberal cities, but return to our bases. That is extremely significant, but we are only at the beginning, even though it feels like years under Trump, we're only at the beginning of an administration that has declared war on everyone, openly, all at once. And it's a new situation. It's a new situation domestically, and it's a new situation internationally. If you follow the tweets, or as we like to say, if you follow the twit, that's hard to translate, but if you know anything about the United States and about Trump, we are in for a very rocky period. But we on the left are confident, and more confident than we have been in years, because of the spectacular growth of a left vote for Sanders, the spectacular growth of the organization Democratic Socialists of America, that's still inside the Democratic Party, but has gone from 5 to 25,000 members, and our own growth as the ISO and the rest of the left. And that, I hope, is enough of an introduction. I thank Panos for translating. Excuse me for the lengthy comment. The good news is I won't know if you translated or not. And lastly, I want to congratulate the comrades here, who we hold extremely dear to our hearts, for the opening of this new institute. It's an example we are trying to follow ourselves. We bought a building, so we're nowhere near this, but it's really a joy and a pleasure to be here and to say a few words. Για την άνοδο της προσπάθειας της ακροδεξιάς, υπήρχε σε μια πρώτη φάση αίσθημα φόβου και τρόμου σε αυτές τις φιλελεύθερες πόλεις όπως το Μπέρκλεϊ, που για πρώτη φορά είδαν εκατοντάδες ακροδεξιούς και νεοναζί να διαδηλώνουν, κάποιοι να φέρουν μαχαίρια, να έχουν μαχαιρώσει κόσμο στους δρόμους του Μπέρκλεϊ. Αντίστοιχα και στην Βοστόνη και σε μια εποχή που η αντιφασιστική απάντηση ήταν πολύ μικρή και μειοψηφική. Σε μια περίπτωση, θυμάται, 300 φασίστες στην Βοστόνη να βρίσκονται απέναντι σε περίπου 100 μόνο αντιφασίστες. Και αυτό ήταν το υπόβαθρο που οδήγησε τελικά στα γεγονότα του Σάιμον Σουίν. Μια απόπειρα που εκτιμάει ότι η ακροδεξιά υπερεκτίμησε τις δυνατότητές της και υπερεκτίμησε λανθασμένα τις δυνατότητές της. Οργανώσαν μια παρέλαση ανοιχτά, με ανοιχτά νεοναζιστικά σύμβολα, διαδηλώντας με βάρες στα χέρια όπως έκανε η Κούκλους Κλάν, δολοφόνησαν την αντιφασιστικά διαδηλώτρια, φωνάζανε συνθήματα όπως «Υπάρχει το δεν θα μας αντικαταστήσετε» που υποτίθεται από φίλους μετανάστες, το κάνανε Εβραίοι «Δεν θα μας αντικαταστήσετε» που ήταν ανοιχτή εκδήλωση παραδοσιακού κομμουνιστικού αντισημιτισμού. Μετά από αυτό, δηλώνει και χαρούμενος και περήφανος που τις δύο εβδομάδες που ακολούθησαν έγιναν κινητοποιήσεις με τις οποίες κατάφεραν να εξαφανίσουν από τους δρόμους την άκρα δεξιά. Και στο Σαν Φρανσίσκο και το Βέρκλεϊ, σε κινητοποιήσεις που οργάνωσε και η ISO μαζί με άλλες δυνάμεις, επέβαλαν το να ματαιώσουν τελικά τη σύναξή τους και τις δύο συνάξεις τους οι ακροδεξιοί, ενώ είχε προηγηθεί και μια θλιβερή παρουσία των Ναζί πολύ μικρή στην Βοστόνη, με τους αντιφασιστές ρητές να είναι πάρα πολύ περισσότεροι. Μετά από αυτό, η άκρα δεξιά ανασυντάσσεται, έχει οξυγχωρήσει με έναν τρόπο και επιχειρεί να ανασυνταχθεί και πάλι στις ζώνες ασφαλείας, στις ζώνες που έχει επιρροή στον Νότο και έχει καταλήξει το σχέδιο του να προκαλέσει και να αποκτήσει παρουσία σε φιλελεύθερες πόλεις του Βορρά. Αυτή η εξέλιξη είναι πάρα πολύ σημαντική, αλλά είμαστε ακόμα μόνο στην αρχή και βρίσκοντας απέναντι μια κυβέρνηση η οποία έχει κηρύξει το πόλεμο κατά πάντων ταυτόχρονα.
Και αυτό δημιουργεί μια κατάσταση και ζητητική και για το εσωτερικό, ο πόλεμος κατά πάντων, και προς το εξωτερικό, αν είχε παρακολουθήσει τα διάφορα tweets τα οποία κάνει και ο Ντόναλντ Τραμπ. Δείχνουμε ότι έχουμε μπροστά μας μια πάρα πολύ σκληρή περίοδο. Αλλά την ίδια στιγμή είμαστε και πιο γεμάτοι από την επίθεση από ποτέ για τις δυνατότητες της αντίστασης και της αριστεράς. Υπήρξε η μαζική αριστερή στροφή, όπως εκφράστηκε εκλογικά πρώτα με την υποστήριξη των Σάντερς, αλλά υπάρχει και η οργανωτική ανάπτυξη της αριστεράς, η οργάνωση. Η DSA, οι Δημοκράτες Σοσιαλιστές Αμερικής, μια αριστερή οργάνωση που είναι μέσα στους δημοκρατικούς, έχει κάνει μια αριστερή στροφή και από κάποιες χιλιάδες μέρη έφτασε γρήγορα τα 25.000 μέρη. Αλλά η ανάπτυξη και της ΑΕΣΟ, της Οργάνωσης Τρόπων και των άλλων αριστερών οργανώσεων. Αυτό ήταν η καταρχή της εισαγωγή μου, την πάμε στη συζήτηση. Έδωσα συγχαρητήριά του και στους τρόπους εδώ της κομμούνας για την ίδια την πρωτοβουλία του Ινστιτούτου και οι ίδιοι σύντροφοι στην Αμερική επιχειρούν κάτι παρόμοιο, θέλουν να κάνουν κάτι αντίστοιχο και εκεί. Μόλις αγόρασαν ένα κτίριο για να μπορέσουν να στεγάσουν έναν χώρο σαν την κομμούνα και δήλωσε πάλι πολύ χαρούμενος που είναι εδώ σε αυτό το χώρο για τη συζήτηση. Ευχαριστώ, συντροφή μας. Το more the main things that are now on the front page and the main things about the anti-fascist movement. You said most of the important stuff, but if you can say some more details about the anti-fascist movement before and after Cyrus. That you mentioned the very weak anti-fascist response in the months before. This outpouring of anti-fascist demonstrations, was it just spontaneous? Was there a new attitude on the left, on the liberal left, on the unions? How was it possible? And if there are any campaigns going on, not just one anti-fascist rally and poof. Η πρώτη ερώτηση ήταν ουσιαστικά κάποια περισσότερα πράγματα, περισσότερες λεπτομέρειες για το πώς οργανώνεται το αντιφασιστικό κίνημα, σας είπα. Πριν και μετά πώς άλλωσε, πώς έγινε η αλλαγή από μερικές εκατοντάδες που είχαμε, όπως είπε, στις τεράστιες κινητοποιήσεις, σε Βοστό και Σαν Φρανσίσκο. Αν υπήρξε και εκλογή άλλων δυνάμεων, συνδικάτων, άραξε η στάση των αγωνιστών κ.ο.κ. Thank you, Tom. Okay. One of the things that I think it's important to understand is the lack of organization on the left because of so many years of having the left in retreat, liberalism also moving rightward because the Democratic Party personified by Hillary Clinton and Bill Clinton consciously moving the organization to the right. Το ένα σημείο το οποίο πρέπει να έχουμε υπόψη είναι ότι υπάρχει μεγάλη έλλειψη οργάνωσης οργανωτικότητας στην Αμερικανική αριστερά. Μετά από χρόνια που η αριστερά βρισκόταν σε υποχώρηση, μετά από χρόνια νεοφιλελευθερισμού και με το Δημοκρατικό Κόμμα να στρίβει συντηρητικά συστηματικά εδώ και χρόνια από την εποχή του Κλίντον και όπως προσωποποιήθηκε και από τη Χίλαρη Κλίντον πλέον, να στρίβει συστηματικά προς τα δεξιά και να μεταφέρει έτσι όλη την πολιτική συζήτηση προς τα δεξιότερα. Because of this, our organization after the ISO, our organization after Trump's election, we identified this problem as a lack of organization, and moving forward, we decided that we would use the United Front method to begin to build an organized resistance
to Trump, and our slogan became, build the left, fight the right, as what we were hoping to achieve, and that is to win broader layers of society into an organized fight back. So for example, just to give you a perfect example of the lack of organization, is the Women's March in January, which took place not just in Washington, D.C., but in all over the world. Is that me making that ringing sound? Okay. And so, you know, the Women's March happened. It brought out millions. I was in Washington, D.C., and there were so many people you could not move. You simply couldn't move. I couldn't even get close to where the other comrades were. But then after the Women's March happened, it wasn't followed up with any kind of anything, yeah, any organized resistance. Εξ αρχής αυτής της κατάστασης, η ISO είχε υποθέσει ότι το κεντρικό πρόβλημα με τις εκλογές είναι αυτό το έλλειμμα οργάνωση αριστερά και γι' αυτό κάνουν την επιλογή της τακτικής του ιδίου μετόχου ώστε να μπορέσουν να χτίσουν αντιστάσεις στην κυβέρνηση Τραμπ. Υιοθέτησαν το σύστημα «Χτίστε την αριστερά, παρέσω τη δεξιά» και αυτό που επιχειρούσαν και επιχειρούν είναι να εμπλακούν τα ευρύτερα δυνατά κοινωνικά στρώματα στην οργανωμένη αντίσταση ενάντια στον Τραμπ. Ένα παράδειγμα αυτή τη έλλειψη οργάνωση τη αριστερά και οργάνωση τη οργανωτικότητα αντίσταση είναι το γυναικείο κίνημα. Υπήρχε η πορεία των γυναικών το Γενάρη, δεν ήταν μόνο στη Ουάσιγκτον, ήταν σε όλε τι ΗΠΑ, ήταν παγκόσμια. Εκατομμύρια γυναίκε κατέβηκαν στον δρόμο. Στην ίδια τη Ουάσιγκτον που ήταν η Σάρων, δεν μπορούσε να κινηθεί μέτρο από το πόσο μεγάλο ήταν το πλήθο. Αλλά μετά από αυτή την τεράστια κινητοποίηση εκατομμυρίων, δεν ακολούθησε απολύτω τίποτα. We also had to, the biggest challenge, I guess I would say, is the that most people were terrified, not just by what Trump was doing, that is rounding up and deporting immigrants. So parents dropping their children off at school, the children would go into the school, and they would be deported, the parents. So when the children came out of school, the parents were nowhere to be found. So this caused terror and fear in all the targeted communities. When we also witnessed the visible growth of not just the so-called alt-right, but of the fascist right, they have been attacking people with knives. They killed two people in Portland, Oregon, on a train when a fascist was harassing two women wearing the Islamic veil, and they almost killed a third person. They were trying to defend the women from the fascists. They gained a lot of ground very fast, and in Berkeley, many people probably saw the footage of them just, like Ahmed said, just taking their flag poles and beating anyone who was in opposition to fascists. In Boston, they paraded, 300 of them marched through downtown Boston. We had trouble getting other organizations to come on board to the need to fight the fascists and confront them. So in the spring, our side was very much set back and they were moving forward at a very rapid pace. Μια πάρα πολύ μεγάλη πρόκληση που είχαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν ο δρόμος που επικρατούσε. Καταρχήν για τα πράγματα τα οποία έκανε ο Τραμπ, όπως ήταν οι συλλήψεις και μαζικές απελάσεις μεταναστών. Είχαμε γονείς οι οποίοι άφηναν τα παιδιά τους στο σχολείο και αμέσως μετά απελάγονταν
χαρακιά έμειναν εκεί χωρίς γονείς. Άρα αυτό το σκηνικό είχε δημιουργήσει πάρα πολύ φόβο σε όλες τις στοχοποιημένες κοινότητες. Αλλά ταυτόχρονα υπήρχε φόβος και από την ανάπτυξη όχι μόνο της λεγόμενης alt-right, της εναλλακτικής δεξιάς, αλλά και των ανοιχτά φασιστικών οργανώσεων που δρούσαν και δολοφονικά. Είχαμε το περιστατικό στο Πόρτα, όταν σε ένα τρένο τρεις άνθρωποι προσπάθησαν να υπερασπίσουν μια κοπέλα που μπορούσε την συμμαχική μαντήλα απέναντι σε ένα φασίστα που την παρενοχλούσε. Ο φασίστας δολοφόνησε τους δύο, παραλίγο γλίτωσε ο τρίτος. Είχαμε εικόνες από το Βέρκλεϊ, όπου με τα καβρόνια σημαίες τους χτυπούσαν ανοιχτά οποιονδήποτε διαφωνούσε με τις φασιστικές ιδέες. Είχαμε τις παρελάσεις εκατοντάδων φασιστών στη Βοστόνη, που δημιουργούσε ζήτημα ακόμα και στο να μπορέσουν να κινητοποιήσουν τις οργανώσεις μας γύρω από την ανάγκη να σταθούμε απέναντι στην ακροδεξιά και να τους αντιμετωπίσουμε. Charlottesville was a turning point in a couple of ways. First of all, at the beginning of July, a fascist called protest in Charlottesville, and their side brought out only a few dozen, but our side came out, 1,000 people came out to fight the fascists. So that was the first turning point. Second turning point was in early August, a month later, when they mobilized in much larger numbers. It was called the Unite the Right rally. Hundreds of them marched through the University of Virginia campus carrying torches, as Ahmed said. And then when they were protesting the next day, the Saturday, they were carrying shields with various fascist emblems, of fascist organizations. And the person who drove the car into the protesters had been marching with a white supremacist organization and carrying a shield. The police then basically, when they started moving forward in a military style, meeting up protesters, going after them with sticks and whatnot, the police dispersed, told them to disperse. That's when this young man, 20 years old, he then became angry by that and got into a car and drove into the protesters, obviously killing a young woman and injuring 19 others. One of them was one of our comrades, who had traveled to Charlottesville. The response was immediate. That night, there were solidarity protests all over the country. The next day, there were even bigger protests all over the country, and the tide began to turn. Then the Boston protest took place the following weekend, and the police said 40,000 anti-fascists came out. We think it was 20,000, but if the police want to say it was 40,000, that's fine with us. And what's striking about it is that individual working class people, this was a working class demonstration, and that is a very positive sign. Unions, some local unions got behind it, and then the And then the following weekend was Berkeley and San Francisco, when the far right showed that they exposed themselves as the cowards that we always knew they are by canceling their protest. As Ahmed said, they're going to retreat, but our side has had a huge burst of confidence that we have the power to unite and confront them and shut them down. And that lesson is invaluable. So a new generation of young people are learning the most important lesson about fighting fascism. Μετά από αυτά, το Charlottesville
ήταν το σημείο καρπής με αρκετούς τρόπους. Καταρχήν ήταν η πρώτη τους προσπάθεια των ακροδεξιών να κινητοποιηθούν στο Σάρλοσβιλ. Εκείνη τη φορά ήταν μόνο μερικές δεκάδες, ενώ η αντιφασιστική συγκέντρωση είχε τουλάχιστον 1000 αντιφασίστες. Αυτό ήταν το πρώτο περιστατικό. Ακολουθεί η κινητοποίηση τον Αύγουστο. Η ακροδεξιά έκανε μια πολύ πιο σοβαρή κινητοποίηση. Ήταν η λεγόμενη διαδήλωση με τίτλο «Unite the Right», ενώ σε τη δεξιά. Και ήταν το σκηνικό το οποίο περιέγραψε και ο Άχμετ, εκατοντάδες φασίστες να διαδηλώσουν τον δρόμο μετά τις αναμένες. Και την επόμενη μέρα να βγαίνουν και πάλι στους δρόμους, κρατώντας ασπίδες με φασιστικά εμβλήματα. Ο οδηγός του αυτοκινήτου που έπεσε πάνω στην αντιφασιστική διαδήλωση διαδήλωνε, ήταν στα ακροδεξιά μπλοκ, σε μια οργάνωση λευκής ανωτερότητας με την ασπίδα του. Όταν το φασιστικό μπλοκ άρχισε να κινείται σε επικάλυ με στρατιωτικό τρόπο και να επιτίθεται προς τους συγκεντρωμένους φασίστες, η αστυνομία ζήτησε από τους φασίστες να διαλυθούν και αυτό ήταν που εκνεύρισε τον φασίστα, ο οποίος πήρε το αυτοκίνητό του και έπεσε πάνω στα αντιφασιστικά μπλοκ, έχοντας μία μικρή αντιφασίστρια και τραυματίζοντας άλλους 19, ένας από τον οποίο ο σύντροφος της ISO που είχε ταξιδέψει στο Σάρλοσβιλ για τη διαδήλωση. Την ίδια νύχτα μετά από αυτό, γυρίζει εντυπωσιακά το κλίμα. Έχουμε διαδηλώσει σε πάρα πολλές πόλεις σε όλη τη χώρα, από το ίδιο βράδυ που μαθαίνουν τα νέα, και την άλλη μέρα και πάλι διαδηλώσει σε όλη τη χώρα, ακόμα μεγαλύτερες από τις χριστουγεννιάτικες. Και μερικές μέρες μετά ακολουθεί η διαδήλωση στη Βοστόνη. Η αστυνομία μίλησε για 40.000 αντιφασίστες. Εμείς εκτιμούμε ότι ήταν 25.000, αλλά αν η αστυνομία θέλει να λύσει 40, μας κάνει και εμάς. Και πέρα από το πλήθος, ήταν πολύ θετικό σημάδι ότι κατέβηκε πάρα πολύ απλός κόσμος, εργατικός κόσμος. Ήταν μια διαδήλωση εργατικής σύνθεσης και με στήριξη αρκετών κάποιων τοπικών σωματείων. Μετά την Βοστόνη ακολουθεί το Σαν Φρανσίσκο, όπου οι φασίστες αποκαλύφθηκαν ως ειδικοί, οι οποίοι εμείς ξέρουμε ότι είναι, όταν υποχρεώθηκαν να ακυρώσουν τελικά συνολικά τις προγραμματισμένες κινητοποίησεις τους. Άρα, ενώ ήμασταν σε υποχώρηση πριν, πλέον υπάρχει ένα τεράστιο αίσθημα μαζικό αυτοπεποίθησης, ότι έχουμε τη δύναμη και να ενωθούμε και να τους παλέψουμε και να νικήσουμε τους νεοναζί. Και αυτό είναι ένα μάθημα που μαθαίνει μια ολόκληρη νέα γενιά ακτιβιστών αυτή τη στιγμή στην Αμερική και είναι πολύ σημαντικό ότι αποκτά τέτοιες εμπειρίες στο πώς να παλέψει στον φασισμό. Questions. Why is the guy walking around the White House tweeting?
think that Trump tweeting is enough to make you sick. That's a crime. Okay, I'm joking, but I'm serious about the crisis. He triggers it. What he says about North Korea. What he says when he hangs up on the Australian Prime Minister. Sorry, I think you made me forget which country it was. The point is, every time that happens, people raise the specter of the Republicans turning against Trump. There is no sign, in my opinion, of any real opposition against Trump by the Republicans. I also believe that the police estimate in Boston was higher because Boston had an interest in showing itself not like Charlottesville. So the town, by the way, the newspaper had a headline, what was it? It could have been our newspaper or socialist paper, you know. Nazis out. I mean, huge outpouring. Trump retreats, as people know. He retreats and says, we are not a country of hate. And the next day, he takes it all back. So you have a situation in which he creates crises. I believe we have a difference of opinion. I know we don't agree on that. We don't agree on a lot of stuff. But, you know, I already told you the main reason. Okay. We don't agree on this assessment. That's why I began by saying it's a difficult thing to assess. At some point, there will be a break. But that point, in my estimation, could last a long time. I believe other comrades think it's sooner than I think. And like a very close friend of mine, I always look at the worst possible outcome. I like to start there. If he goes, fantastic. It'll be President Pence. What a great leap forward we've made. Είναι σημαντική ερώτηση και είναι και δύσκολη ερώτηση για την κρίση του Τραμπ που τέλος άγνωστοι και είναι δύσκολη γιατί με την κολλητία Τραμπ προκαλούνται τέτοιες κρίσεις κάθε μέρα, μερικές φορές, κάθε ώρα. Έχουμε έναν πρόεδρο ο οποίος τουτάει διαρκώς μέσα στη νύχτα. Προσεχαράς πίσω ο Κοζοπάκης που δήλωσε ότι είναι ανησυχή και πετυμένος στα μιλάρια. Αυτό έχει πάρα πολλά ζητήματα. Η εικόνα και το τι πρόεδρος είναι ο Τραμπ, αλλά πέρα από αυτό, τα πράγματα τα οποία λέει προκαλούν συνεχώς τέτοιου τύπου κρίσης. Η δηλώση για την Βόρεια Κορέα, προσμητική επίθεση που είχε κάνει στον Πρωθυπουργό της Αυστραλίας. Μετά από κάθε τέτοια κρίση που προκαλεί, υπάρχει διαρκώς μια συζήτηση, μια προσδοκία για το αν προεκλογικά το κόμμα θα στραφεί ενάντια στον Τραμπ. Κατά τη γνώμη του Άχμετ, δεν υπάρχει κανένα σοβαρό δείγμα αντίστασης μέσα από το προεκλογικά το κόμμα τη στιγμή στην προεδρία Τραμπ. Για το γενικότερο κλίμα, το ότι η αστυνομία της Βοστόνης, για παράδειγμα, υπερέβαλε και μιλήσε για 40.000 εκλογές, περισσότεροι από ό,τι ήταν, αφορούσε το ότι και οι Βοστόνοι στα πόλη και οι αρχές ήθελαν να παρουσιάσουν μια καλή εικόνα για τον εαυτό τους, για την πόλη τους, ότι δεν είναι σαν το Σάρλοσβιλ. Είχαμε και τα mainstream μέσα, τις εφημερίδες τοπικές, με εξώφυλλα που θύμιζαν την εφημερίδα της Αριστός στο ύφος, έξω η Μαζί, και το καθεξής. Μετά από αυτό το κλίμα, ο Τραμπ υποχωρεί, κάνει δηλώσεις ότι δεν είμαστε μια χώρα μίσους, και το καθεξής, μόνο για να ακυρώσει τον εαυτό του την άλλη μέρα. Ανακαλώντας και ξαναδίνοντας κάλυψη στους φασίστες. Συμφωνούμε οι σύντροφοι ότι σε αυτή τη διαδρομή κάθε στιγμή θα υπάρξει μια ρήξη, ανάμεσα στον Τραμπ και αυτούς που τον στηρίζουν. Είναι ανοιχτό γιατί όπως είπε δύσκολη ερώτηση, υπάρχουν και διαφωνίες μεταξύ συντρόφων για το πόσο χρόνο θα πάρει αυτό. Ο Άχμετ πιστεύει ότι θα είναι μια διαδικασία που θα κρατήσει πάρα πολύ μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Έχει την τάση να εξετάζει πάντα το χειρότερο δυνατό σενάριο και να ξεκινάει από αυτό.
του συμπερισμού του. Κάποια στιγμή ενδεχομένω ο Τραμπ θα φύγει, αλλά δεν είναι αυτό, θα έχουμε τον πρόεδρο Πέντε, το οποίο δεν είναι μια πολύ καλή, δεν είναι εκδοτική εξέλιξη. I would like to express a slightly different opinion than on it. I'm not making any grand prediction in terms of time, but I think it's worth emphasizing the degree to which Trump is a liability for not just the Republican Party, but for the entire ruling class, and not just domestically, but internationally. So, you know, we all know Trump is extremely unstable and impulsive. So, you know, he announces, you know, he tweets a lot of his policies rather than going through the proper channels, and those policies change from day to day, you know, including the Muslim ban, which has now mostly been reinstated, to banning transgender people from serving in the military. These sorts of policies just are, they are something that went through his head in the middle of the night. His administration has been a revolving door of, you know, you have, Steve Bannon was his key, you know, advisor. He's a leader of the far right. He's a white nationalist. Okay, now he's gone. He's brought in a number of, put a number of generals in charge. But who knows what's going to happen in a week or 2 weeks or 3 months. I, you know, Scaramucci, who he brought in from Wall Street, lasted 6 days. Michael Flynn, his, what was he? He was a general that he put in charge of, I don't know if it was something in defense. He lasted 6 weeks. So it's a very, very unstable situation. Trump is, in my opinion, a liability for the Republican Party, especially when, after Charlottesville, he basically came out and blamed both sides equally for the violence, even though only one side experienced injuries and a fatality. That meant that the Republican establishment in Congress, including, you know, Speaker of the House, Mitch McConnell, had to come out against Trump. A whole number of members of the Republican establishment came out against Trump and felt that they had to denounce fascism. Imagine that. And I just want to hark back to the Nixon administration in the 1970s, that it's when he became a liability to the Republican Party, that's when they turned on him. And, you know, in terms of, we don't know what's going to happen in North Korea. I've given up trying to predict what, you know, what reasoning Trump follows, because there is none. And so I think we're, it's, again, it's a very unstable situation domestically, but also internationally. I mean, this is someone who has the code to launch nuclear weapons. So that's why I don't quite agree with Amin. Μια κακό διαφορετική εκτίμηση για τον Τραμπ από τους άλλους, όχι τόσο στο χρονικό ζήτημα, το πότε θα εφηρίξει, πόσο θα εφηρίξει το παρεξής, όσο ποιοτικά στο πόσο εκτίμηση του κατά πόσο Τραμπ αποτελεί πρόβλημα ουσιαστικά για το ίδιο το κόμμα, για την Αμερικάνικη άρχουσα τάξη, αλλά ακόμα και για τη διεθνή άρχουσα τάξη. Είναι ένας άνθρωπος τελείως απρόβλεπτος, ανακοινώνει τις πολιτικές του κατευθύνσεις μέσω Twitter, αντί για την συγκεκριμένη διαδικασία, έχει επιτάσει να αλλάζει πολιτική και να την ανακοινώνει έτσι όλα
η διακυβέρνησή του είναι ουσιαστικά μια κυκλώμενη πόρτα, ο Σκύρ Πάρνων, ο γενικός εθνικιστής, είναι ο κορυφαίος του σύμβουλος, τώρα θέλει, στη συνέχεια βάζει στρατηγούς να αναλάβουν τα τελικά πόστα στην κυβέρνηση, ένα σκύλεχος Καρομάτσι, αν όσο καλά το όνομα, Άμουτσι. Τον έπρεπε ότι Γούστη άρχισε στην κυβέρνηση 6 μέρες, ο Μάικλ Φλιν, ένας άλλος σύμβουλος του, άρχισε μόλις 6 εβδομάδες. Άρα είναι μια πάρα πολύ ασαφής κατάσταση που δημιουργεί πρόβλημα για το ίδιο το Ρεπουμπλικάνικο Κόμμα. Αυτό είναι πολύ πιο σαφές μετά το Σάρκοζι, όταν ο Τραμπ επέλεξε να καταδικάσει εξίσου τη βία και των δύο άκρων και των φασιστών και των αντιφασιστών. Και μετά από αυτό είχαμε τον επικεφαλή της κοινοβουλευτικής ομάδας, τους πρόσωπους βουλής των Ρεπουμπλικάνων, να βγαίνει ανοιχτά ενάντια στο Τραμπ, κορυφαία στελέχη των Ρεπουμπλικάνων, φανταστείτε, να αισθάνεται υποχρέωση να καταδικάσουν τον φασισμό. Και άρα με αυτή την έννοια θυμίζει η διακυβέρνηση Νίξον τη δεκαετία του 70, που ήταν κάποια στιγμή ο Νίξον άρχισε να λειτουργεί ως πρόβλημα για το ίδιο το κόμμα, στράφηκα εναντίον του, το παράτησαν. Άρα η κατάσταση είναι ασταθής. Για παράδειγμα, δήλωσε ότι δεν έχω ιδέα τι θα γίνει με την Βόρεια Κορέα. Τα έχει παρατήσει πια στο να προσπαθεί να προβλέψει ποια λογική ακολουθεί ο Τραμπ. Και άρα έχουμε έναν τέτοιον άνθρωπο να έχει στην κατοχή του σκοτεινού, του οποίου μπορεί να εξακολουθήσει το ελληνικό χτύπημα. This is my drawing of the cover of Business Week this week. It says, the problem is, and then they put names, and each one is Flynn, Scaramucci, Bannon, blah, blah, and all the names are crossed out. So you read, the problem is, the only name left is Trump. I thought it was a funny headline. I am not using this opportunity to attack my comrade. I agree, it's a big problem. I just think more people benefit from him now than the cost is to get him out. I don't think it's that big a difference, but it is shocking how many crises we have been through and they have not paid a political price yet. That I think is it's shocking to me what's happened to politics in the United States and to the ruling class's own politics. That is. Εντάξει, ήταν παρουσίαση την τρίτη εκδοχή ενός εξώφυλλου Αμερικανικής εφημερίδας. Που ξεκινάει το πρόβλημα είναι, ακολουθούν μια σειρά ονόματα συμβούλων του Τραμπ, τα οποία διακάπτονται, ο Φλιν, ο Πάνων και το καθεξής, για να καταδείξει στο Τραμπ, ο οποίος ο μόνος που έχει μείνει χωρίς το όνομά του να έχει διακάπτει. I will autograph this if anyone wants to buy it. To be able to Προφανώς εκτιμάται αυτός ότι είναι πρόβλημα ο Τραμπ, αλλά θεωρεί ότι πρέπει να εστιάσουμε στο πόσες τέτοιες κρίσεις έχει προκαλέσει χωρίς να πληρώσει πολιτικό αντίτιμο και αυτή είναι η διακολοποίηση του, ας πούμε, στο αν θα σταθούν γρήγορα ενάντια στον Τραμπ. Δημιουργεί προβλήματα, τόσο κάνει και ως που έχει φτάσει η πολιτική στη ΣΥΠΑ, το ότι μετά από τόσες διαδικές κρίσεις και περιστατικά δεν έχει πληρώσει κανένα πολιτικό τίμημα. Ωραία. Περάσουμε γρήγορα σε ερωτήσεις.